περνάω το επεισόδιο 9, 10, 11, δεν ξέρω ποιο είναι και σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα. Γιατί έχω πιει ήδη 11 καφέδες. Γιατί έχω πιει ήδη 12 καφέδες. Γιατί έχω να κοιμηθώ 5 μέρες και κάποιος πρέπει να κάνει αυτή τη γαμημένη δουλειά. Γιατί έτσι! Και έχεις και τον κάθε χαρούμενο να έρθει στο μαγαζί και να σε πρίζει. Γεια σου παιδάκι, ο υπολογιστής μου έντος χάλασε και δεν ανοίγει. Και μπορούμε να το δούμε σήμερα γιατί να είμαι φαντάρος και καταλαβαίνεις. Όχι εγώ, καθυστερημένη φαντάρος δεν καταλαβαίνω και δεν μπορούμε γιατί δεν είναι καθυστερημένη σαν εσένα ήρθαν πριν από σένα και μου πρίξαν τα αρχίδια για το ίδιο πράγμα. Κατάλαβες! Τέλος πάντων στα δικά μας. Ποια δικά μας, δηλαδή δεν έχω σενάριο, τι να πω. Θα πω για την νεολαία. Νεολαία, είσαι για τον Μπούτσο. Είσαι τόσο για τον Μπούτσο που άμα ήσουν φαγητό θα ήσουν μπάμιες. Μαγειρεμένες σε διάρρεια άπλη του λεπρού Αφρικάνου κανίβαλου με αιμορροίδες. Γιατί? Τι γιατί ρε Κασμά! Γι' αυτό και γι' αυτό! Θες κι άλλα? Γι' αυτό και αυτό! Τώρα που είδα Bieber. YouTube γαμιέσαι! Είσαι τόσο για τον Μπούτσο που άμα ήσουν φαγητό θα ήσουν μπάμιες. Γαμιέσαι και εσύ γαμώ το κατήλι σου μέσα. Γίνεται να γράφω 2 και να μου βγάζει αποτέλεσμα Bieber. Γίνεται! Τι άλλο να πω? Θα πω για τη Χρυσή Αυγή. Είναι και της μόδας. Χρυσή Αυγή είσαι για τον Μπούτσο. Είσαι τόσο για τον Μπούτσο που άμα ήσουν νεολαία θα ήσουν μπάμιες. Μαγειρεμένες σε διάρρεια άπλου του λεπρού Αφρικάνου κανίβαλου με αιμορροίδες. Και σύφυλλη. Και όχι Χρυσή Αυγή, πρόσεξε με, έχω φορέσει το μπουφάν μου έτσι. Και όχι Χρυσή Αυγή, δεν είσαι για τον Μπούτσο επειδή είστε κολοφασίστες του Κερατά. Εμείς τα ζώα σας ψηφίσαμε άλλωστε. Που στον Μπούτσο ήσασταν πριν κρυμμένοι. Είστε για τον Μπούτσο επειδή καταφέρατε και γίνατε το θέμα των ημερών. Με τις κολοδίκες σας και τις συνομιλίες. Αυτές που κλαίγεστε σαν τα κοριτσάκια γάμο το που θέλετε να περνιέστε και για άντρες. Γαμάω, χρυσαυγίτες. Πακιστανέρος, πώς με τον πάγκο, ματερή γαμώτο. Γίνεται το θέμα των ημερών και εμείς αντί να ασχολούμαστε με το ποιος τα φαγε ή με κάτι άλλο σοβαρό τέλος πάντων, ασχολούμαστε με ποιον χρυσαυγίτη φασίστα θα βάλουν μέσα και ποιον θα αφήσουν ελεύθερο. Και τώρα που παλεύθερο ρε μαλάκα, ο Κασιδιάρης βγήκε έξω και με το που βγήκε άρχισε τις κλωτσιές μαλάκα και τις καρατιές. Χρυσή Αυγή! Τα μέλη της Χρυσής Αυγής βγαίνουν έξω, έστω και με περιοριστικούς όρους. Τελικά τι θα γίνει? Συνιστά η Χρυσή Αυγή τρομοκρατική οργάνωση ή όχι? Να ξέρουμε! Γιατί αν θεωρούσατε πως είναι τρομοκρατική οργάνωση δεν θα βγάζετε κανέναν πούστη έξω. Να με συγχωρούν οι πούστητες. Έτσι που πάτε, που θα τους βγάλετε ξυλαστήρια θύματα ή που θα δώσετε αυτοδυναμία στη Νέα Δημοκρατία. Δικαιοσύνη μ' ακούς? Τι όχι, άκουμε λίγο. Μ' ακούς? Ναι, ωραία, άκουμε λίγο. Είσαι για τον Μπούτσο! Είσαι τόσο για τον Μπούτσο που αν ήσουν χρυσαυγίτης θα ήσουν νεολαία. Ή μπάμιες. Μαγειρεμένες σε διάρρεια άπλη του λεπρού Αφρικάνου κανίβαλου με αιμορροίδες. Και σύφυλλη. Και καρκίνο στον εγκέφαλο! Χρυσαυγίτη πίσω σε σένα. Θα σου πω τι σκέφτομαι. Τι γιατί? Γιατί έτσι? Τώρα δικό μου είναι το βίντεο, δικό σου είναι. Ποιος κάνει το overnight, το γόρι μου, εγώ εσύ? Θα μ' αφήσεις να σου πω τι σκέφτομαι? Ωραία, άκου. Αυτοκτόνα! Αλλά όχι με πιστόλι στο κεφάλι. Τι γιατί ρε μαλάκα, τι γιατί? Για να αυτοκτονήσεις με πιστόλι πρέπει να χτυπήσεις ζωτικό όργανο. Ναι! Όπως είναι ο εγκέφαλος. Δεν ξέρω αν με πιάνεις, γιατί έχεις και ένα θέμα. Αιματιμή. Έλα φτάνει για μη σου φεύγω, εγώ βαρέθηκα.